Δύσκολη μέρα για μας. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο εκ των πραγμάτων είναι, θεωρώ, παραδοσιακό ντέρμπι. Εμείς θέλαμε να φύγουμε από εδώ με ένα καλό αποτέλεσμα. Δυστυχώς δεν το καταφέραμε. Στο δεύτερο ημίχρονο χάσαμε τη συγκέντρωσή μας σε κάποια σημεία του παιχνιδιού και το πληρώσαμε. Είμαι στην ομάδα 5 μέρες, θα έλεγα. Θεωρώ ότι έχουμε πάρα πολλή δουλειά και έχουμε να διορθώσουμε αρκετά πράγματα, έτσι ώστε η συνέχεια να είναι πιο καλή για μας. Επειδή η ερώτηση ξεκινάει διαφορετικά και το Βόλο τον έπαιξα πέρσι 2 φορές στα play-off και πήραμε 4 πόντους. Ο Βόλος ήταν πιο βελτιωμένος στο δεύτερο παιχνίδι αυτό το σημερινό από το πρώτο που τον έπαιξα. Το κακή ψυχολογία, νομίζω ότι αυτό το λέτε εσείς ως προς το πάθος. Κάποιες στιγμές μπορεί να μην βγήκαν οι φάσεις να είχαμε πάθος, σε κάποιες στιγμές είχαμε πάθος. Έτσι, αυτό είναι θέμα πραγματικό. Πώς είπατε? Σίγουρα όταν σε ένα ντέρμπι τρως ένα γκολ, σίγουρα η ψυχολογία σου θα πέσει. Αν είχαμε καταφέρει και είχαμε προηγηθεί με τη φάση του Περίγκου στο τέτα-τέτ, μπορεί να ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Όμως στο ποδόσφαιρο δεν μπορεί να μιλάς ποτέ με υποθέσεις. Αυτό που έχει ουσία είναι το αποτέλεσμα. Εμείς δεχτήκαμε ένα γκολ, σίγουρα η ψυχολογία μας έπεσε. Όχι, αυτό, μα και εγώ σε αυτό απαντάω σε αυτό. Χωρίς πάθος, διαφωνώ προς το μέχρι το λεπτό που φάγαμε τον γκολ ή και πριν. Δεν θεωρώ. Σήμερα ήταν ένα παιχνίδι το οποίο θέλαμε πολύ να το κερδίσουμε, όμως δεν ευτυχήσαμε να πάρουμε το τρίποντο. Και εδώ θέλω να πω ότι θεωρώ το αποτέλεσμα δίκαιο. Είχαμε ένα άγχος από το πρώτο λεπτό μέχρι το 95. Και θεωρώ ότι αυτό είναι φυσιολογικό. Με βάλετε σε μια διαδικασία και καλά με κάνετε την ερώτηση αυτή, να σας πω άλλα πράγματα. Ναι, η ομάδα έχει ένα ποιοτικό ρόστερ. Ναι, η ομάδα έχει καλούς παίχτες. Αλλά είναι άνθρωποι. Είπα και πριν ότι οι ποδοσφαιριστές είναι άνθρωποι. Και θέλετε να μιλήσουμε να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Μάλιστα. Όταν ακούν αυτό, θα αλλάξει. Αυτό θα γίνει. Εκείνη τη φωτογραφία. Την άλλη τη φωτογραφία. Μόνο η ηρεμία δεν σου δίνει αυτό. Να σας πω κάτι. Εμείς είμαστε η ΑΕΛ. Άμα λεγόμασταν Ρώμα και γινόταν 2-7 που γίνεται το Champions League, τι θα γινόταν? Φωτιά θα τα βάζαμε όλα. Ρώμα Μπάγκερ, πόσο είναι, θυμάστε? Κόψε, εμείς δεν μπορούμε, δεν έχουμε άλλο στη τεχνική. Λοιπόν, ακούστε, Ο στόχος είναι άλλος, ο στόχος είναι Super League και εμείς απομακρυνόμαστε από το στόχο. Κοιτάξτε να δείτε, όλα αντιστρέφονται, δεν απομακρύνεται τίποτα, είναι η διαφορά της πόντι στο στόχο που είναι τα play-off και οτιδήποτε, και θεωρώ και είμαι πεπισμένος, ακούστε κάτι, είτε είναι εδώ γράφας, είτε δεν είναι, αυτή η ομάδα θα έχει είσοδο στα play-off. Κάποιοι θα με πάρετε τηλέφωνο όταν δεν θα είμαι και θα μου πείτε έχεις δίκιο. Ναι, αυτή η ομάδα είναι μια καλή ομάδα. Είτε είμαι εγώ, είτε είναι ο άλλος, είτε οτιδήποτε, αυτή η ομάδα μπορεί να είναι στα play-off και στο στόχο της. Νομίζω ότι σας Champions League βλέπετε. Θα σας υπενθυμίσω λοιπόν ότι η Chelsea όταν χάνει την μπάλα κάνει άμυνες κάτω από τη σέντρα. Η Bayern κάνει άμυνα κάτω από τη σέντρα. Η Real κάνει άμυνες κάτω από τη σέντρα. Λοιπόν, μην είμαστε πια Ελλάδα. Να κοιτάμε λίγο, γι' αυτό υπάρχουν τηλερώσεις, γι' αυτό υπάρχουν ευρωπαϊκά παιχνίδια, γι' αυτό υπάρχουν όλα αυτά. Εμείς δεν θα πάμε να αλλάξουμε κάτι από το σύγχρονο ποδόσφαιρο. Το σύγχρονο ποδόσφαιρο έχει 2 φάσεις. Η μία που σε βρίσκει οργανωμένο σε φάση άμυνας και μία φάση που σε βρίσκει οργανωμένο σε φάση επίθεσης. Εμείς δεν θα αλλάξουμε κάτι από αυτά που υπάρχουν στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Μέχρι ένα σημείο είπα και πριν ότι η ομάδα ήταν καλή. Αν μου λες για το θέαμα, το ποδόσφαιρο πλέον είναι ουσία. Δεν είναι θέαμα. Πόσο είναι θέαμα? Ναι. Πλέον θέαμα, θα σας απαντήσω. Είναι θέαμα το οποίο ο κόσμος βλέπετε πώς ανταποκρίνεται στο θέαμα αυτό. Εμείς σήμερα λοιπόν παρουσιάζαμε ένα πάρα πολύ καλό θέαμα και χάναμε ένα 0. Τι θα λέγατε? Ήμασταν εκπληκτικοί σήμερα, τρομερό θέαμα. Μαζί σας είμαι, δεν διαφωνώ. Και χάναμε ένα 0, τι θα μου λέγατε? Αυτή η ερώτηση δεν είναι στέκει σε αυτή. Όχι, στέκει πολύ. Κοιτάξτε να δείτε. Μέχρι ένα σημείο θεωρώ ότι καταρχήν η ΑΕΛ 90 λεπτά δεν κινδύνευσε εκτός από μία φάση στο 30. Αν με ρωτάτε, σας είπα, αν η νίκη μας είναι δίκαιη, είναι για πέρα δίκαιη. Λοιπόν, νομίζω ότι κατά τακτά χρονικά διαστήματα η ΑΕΛ έπαιξε καλό ποδόσφαιρο. Πλέον παίζει και ο αντίπαλος.
Πλέον υπάρχουν και οι αντίπαλες ομάδες. Πλέον υπάρχουν και οι τακτικές. Και είναι όλοι διαβασμένοι εναντίον όλων. Δεν νομίζω ότι ο Φωκικός ήρθε εδώ και δεν ήξερε τι θα αντιμετωπίσει. Όπως και εμείς. Δεν νομίζω ότι ο Φωκικός ήρθε εδώ και είδε κάτι το άγνωστο. Ήξερε που θα μας χτυπήσει, ήξερε που θα πρέπει να είναι δυνατός, ήξερε τι θα πρέπει να κάνει. Και σας λέω κάτι. Δεν υπάρχει τίποτα εύκολο. Τίποτα. Κοιτάξτε τα αποτελέσματα τα χτεσινά και κοιτάξτε και τα αποτελέσματα του Σαββατοκύριακου. Βόρειο και Νότιο Όμιλο. Τίποτα εύκολο δεν υπάρχει. Καλύτερα για μένα είναι να αναλωθώ σε αγωνιστικά κομμάτια. Τώρα, αν ο κόσμος δεν έρχεται στο γήπεδο ή αν δεν ερχόταν στο γήπεδο, δεν μπορώ να ξέρω εγώ γιατί γίνεται αυτό ή αν θέλει κάτι άλλο ή αν έχει μια πικρία ή οτιδήποτε. Νομίζω ότι εγώ να απαντήσω γιατί ο κόσμος δεν έρχεται στο γήπεδο δεν είναι αρμοδιότητα δική μου. Είμαι αναρμόδιος. Εγώ είμαι εδώ. Είμαι εδώ. Και για να είμαι εδώ με αυτά που έχουν συμβεί και αυτά που έχουν ακουστεί, είμαι δυνατός. Όποιος έχει πρόβλημα μαζί μου μπορεί να μου δείξει την πόρτα της εξόδου ή να μην μου τη δείξει. Το αγωνιστικό δεν έχω να πω πολλά. Θεωρώ ότι το αποτέλεσμα είναι πέρα για πέρα δίκαιο. Εμείς ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο νομίζω ότι δεν μπήκαμε στο γήπεδο και θα μπορούσε το σκορ να έχει πάρει και άλλη μορφή. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα του Εθνικού και για το αποτέλεσμα που πήρε και γενικότερα θεωρώ ότι είναι μια σκληρή και δύσκολη ομάδα. Η ομάδα δική μας πρέπει να αλλάξει πάρα πολλά. Επιτέλους πρέπει να μείνουν αυτοί που θέλουν να μείνουν εδώ και αυτοί μπορούν να κατανοήσουν ότι η ΑΕΛ είναι μια βαριά φανέλα και αυτός που δεν θέλει και αυτός που δεν του αρέσει να μείνει είναι πιο έντιμο και πιο ηθικό να πάει σπίτι του. Γιατί έτσι οι ομάδες δεν γίνονται. Και εμείς αυτή τη στιγμή δεν είμαστε ομάδα.